Γεια σου μάγκε, σήμερα θα κάνουμε λίστα με τους καλύτερους ποδοσφαιριστές και τους βαθμολογήσουμε. Αλλά πρωτού αρχίσουμε μην ξεχάσετε να του κάνετε like και subscribe. Πάμε στο βίντεο. Πρώτο έχουμε Σέρχιο Αγκουέρο. Θα το βάλω καλός. Θα τον έβαζα πολύ καλό, αλλά δεν είχε τόσο μέλλον. Σταμάτησε την πάση τα Χάρι Κέιν. Θα τον βάλω καλός. Γιάν Όμπλακ και αυτός καλός. Όχι, Ποκμπά μέτριος. Γνώμη μου. Είχε τραυματισμούς. Μόντριτς πολύ καλός. Γνώμη. Μάρκο Ρόις καλός πάει. Εμπαπέ να πάει καλός γιατί έχει μέλλον, εντάξει. Μέτριος Ντεχέα θα τον βάλω καλός. Μανέ μέτριος γιατί έχει πέσει στα Ράμος πολύ καλός. Βαράντ μέτριος. Σον μέτριος. Νεϊμάρ πολύ καλός, πάει μαζί με το Μόντριτς και το Ράμος. Βαντάικ καλός, πολύ καλός. Λεβαντόφσκι μόνο να τον αφήσετε ως Νάβας καλός. Ιγκάρντι εντάξει μέτριος. Για να δούμε. Αζάρτ καλός. Και τώρα Μέση καλύτερος ήταν γκολ. Λεβαντόφσκι πολύ καλός. Ο καλύτερος του Λεβαντόφσκι γνώμη μου. Και Ρονάλντο ο καλύτερος. Αυτή ήταν η λίστα μου. Αν σας άρεσε κάντε like και subscribe και τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Bye.